Ποιο να πρωτοδιαλέξω, ποιο να εκδώσουμε πρώτο ή δεύτερο. Τελικά τα εκδώσαμε και τα δύο ταυτόχρονα, γιατί άξιζε τον κόπο. Θα ξεκινήσω με ένα δικό μου πρόλογο και μετά θα ακούσουμε τη συγγραφέα. Στη συνέχεια θα ακούσουμε τη φιλόλογο Μανολοπούλου Κλεοπάτρα, η Ελευθερία Κλεοπάτρα, με συγχωρείς Ελευθερία μου, Ελευθερία Κλεοπάτρα Μανολοπούλου, εκείνα που έχει να μας πει τα ωραία διαβάζοντας το βιβλίο και κάνοντας την ανάλυση της. Και στο τέλος θα διαβάσουμε αποσπάσματα και εγώ και ο υπέροχος καλλιτέχνης, ηθοποιός, εικαστικός, χορευτής, χορογράφος και τα κάνει όλα εξαιρετικά, έτσι, δεν είναι θεωρία. Και με μεγάλη καριέρα στο παρελθόν στο Εθνικό Θέατρο, ο Τάκης Λουκάτος και αγαπημένος φίλος. Λοιπόν, βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για κάτι βαθιά ανθρώπινο, για την πορεία του ανθρώπου, για την αξία του και για το τι τελικά καθορίζει την εξέλιξή του. Σε έναν κόσμο που αλλάζει με ραγδαίους ρυθμούς, πολλές φορές επιστρέφουμε σε βασικά ερωτήματα. Τι καθορίζει τον άνθρωπο? Είναι η καταγωγή του, το όνομα, το χρώμα, ο τόπος γέννησης? Η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Όχι. Η καταγωγή είναι τυχαία. Δεν την επιλέγουμε. Είναι απλώς το σημείο εκκίνησης, όχι ο προορισμός. Αυτό που πραγματικά καθορίζει την πορεία μας είναι η παιδεία και η καλλιέργεια. Η παιδεία δεν είναι μόνο τα πτυχία, είναι ο τρόπος που σκεπτόμαστε, που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο, που μαθαίνουμε να ακούμε, να συζητάμε, να δημιουργούμε. Η καλλιέργεια, από την άλλη, είναι η εσωτερική μας ωριμότητα, η ευαισθησία, η ενσυναίσθηση, η ικανότητα να βλέπουμε τον άλλον όχι ως εχθρό, αλλά ως συνάνθρωπο. Με την παιδεία αποκτούμε γνώση, με την καλλιέργεια αποκτούμε χαρακτήρα. Και αυτά τα δύο, γνώση και χαρακτήρας, είναι που δημιουργούν τον ελεύθερο, υπεύθυνο και δημιουργικό άνθρωπο. Τον άνθρωπο που δεν περιορίζεται από τις προκαταλήψεις, που δεν εγκλωβίζεται σε διακρίσεις, που χτίζει, δεν γκρεμίζει. Ας πάψουμε λοιπόν να κρίνουμε με βάση την καταγωγή. Ας μάθουμε να βλέπουμε πίσω από το όνομα το φύλο. Το φύλο, τη φυλή. Ας επενδύσουμε στην ουσία, στην παιδεία, στην καλλιέργεια, στην ανθρωπιά. Γιατί μόνο έτσι μπορεί η κοινωνία μας να προοδεύσει. Και μόνο έτσι μπορούμε να πούμε ότι ο κόσμος μας γίνεται πιο δίκαιος, πιο ανθρώπινος και τελικά καλύτερος. Η Χρύσα Χρονοπούλου δεν περιορίζεται μόνο στη μυθολογική διάσταση. Με καθαρή ματιά μεταφέρει το διαχρονικό μήνυμα στο σήμερα. Το ου φωνεύσεις δεν αφορά μόνο τον κυριολεκτικό φόνο, αλλά και κάθε μορφή βίας, κάθε πράξη που σκοτώνει το ανθρώπινο μέσα μας. Είναι μια φωνή που αντυχεί από τον Εσχύλο στη σύγχρονη εποχή, καλώντας μας σε περισυλλογή, σε ηθική ευθύνη, σε σεβασμό προς τη ζωή. Ως εκδότρια αισθάνομαι περήφανη που αυτό το βιβλίο, μάλλον και τα δύο βιβλία, και το ου φωνεύσεις, αλλά εγώ έχω αναλάβει να μιλήσω για το ου φωνεύσεις. Αυτό το βιβλίο λοιπόν βρίσκει το δρόμο του προς το αναγνωστικό κοινό, γιατί πέρα από λογοτεχνικό έργο αποτελεί και έναν καθρέφτη που μας αναγκάζει να σταθούμε απέναντι στις πιο δύσκολες αλήθειες μας. Συγχαίρω θερμά τη συγγραφέα Χρύσα Χρονοπούλου Πανταζή και σας καλώ να ανακαλύψετε τις σελίδες των υπέροχων βιβλίων της και του βιβλίου ου φωνεύσεις, την ακατάλληλη δύναμη μιας εντολής που παραμένει επίκαιρη όσο ποτέ. Ου φωνεύσεις. Ευχαριστώ πολύ.